Καλημέρα. Είμαστε στο Γοργοπόταμο και εδώ πέρα βλέπουμε στο νερόμυλο νεροτρίβι από το 1944 στο Γοργοπόταμο. Γιατί 44? 44 είπα. 1940 στο Γοργοπόταμο λοιπόν. Ωραία. Το tip της ημέρας λοιπόν ποιο είναι? Τι κρύβεται πίσω από την πινακίδα? Έλα τα δει. Ιδού κυρίες και κύριοι. Και στο τηλέφωνο πρέπει να είναι ο Αντρέας. Αντρέα, καλημέρα. Καλημέρα, είμαστε εδώ πέρα μαζί με τον Χρήστο και ανακαλύπτουμε τον Γοργοπόταμο. Και τα μυστικά του Γοργοποτάμου. Δεν βρήκαμε καφέ, πες το, δεν βρήκαμε καφέ. Δεν βρήκαμε καφέ. Μπαζίνκα. Θα έρθουμε σε λίγο, εντάξει. Μπεζίνγκα, γεια. Και εδώ πέρα, όπως ανακαλύπτετε, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, είναι το μπαζίνγκα του Γοργοποτάμου. Η τσιγκουνιά η ίδια. Ο εξευτελισμός. Ο αποτροπιασμός. Η κοινωνική κατακραυγή. Έλα πάμε.